Αυτή η γυναίκα ξύπνησε και είδε έναν άντρα να στέκεται πάνω από το κρεβάτι της, αλλά η πόρτα της ήταν ακόμα κλειδωμένη από μέσα. Αυτό που βρήκαν οι αστυνομικοί θα σε στοιχειώσει. Το 2019, μια 26χρονη κοπέλα, η Άμπερ, ζούσε μόνη της σε ένα μικρό διαμέρισμα. Ένα βράδυ ξύπνησε από έναν περίεργο ήχο. Στην αρχή νόμιζε πως ήταν απλά ο άνεμος, μέχρι που είδε μια σκιά να στέκεται στην άκρη του κρεβατιού της. Πάγωσε. Δεν μπορούσε να κουνηθεί. Όταν επιτέλους άναψε το φως, δεν υπήρχε κανείς. Η πόρτα της ήταν ακόμα κλειδωμένη από μέσα. Νόμιζε πως ήταν όνειρο, αλλά τις επόμενες μέρες παρατήρησε κάτι περίεργο. Τα φαγητά της εξαφανίζονταν. Άκουγε παράξενους ήχους τη νύχτα. Ένιωθε κάποιον να την παρακολουθεί. Μέχρι που μία νύχτα, καθώς πήγε να πάρει ρούχα, η ντουλάπα της κουνήθηκε μόνη της. Άνοιξε αργά την πόρτα και τότε τον είδε. Ένας άντρας ήταν κρυμμένος μέσα, καθισμένος σιωπηλός, κρατώντας ένα μαχαίρι. Η Άμπερ έτρεξε έξω και κάλεσε την αστυνομία. Όταν έφτασαν, ανακάλυψαν ότι ο άντρας ζούσε κρυφά στην ντουλάπα της για εβδομάδες. Και το πιο ανατριχιαστικό, κάθε βράδυ στεκόταν δίπλα στο κρεβάτι της και την παρακολουθούσε ενώ κοιμόταν. «Μην ξεχάσεις να με ακολουθήσεις για περισσότερες τρομακτικές ιστορίες»,